Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Λεφτά υπάρχουν. Οι κυβερνώντες τα τόσα χρόνια έχουν ξεχάσει κάτι πολύ βασικό, την ανάπτυξη. Εμείς τα τελευταία 2 χρόνια δουλεύουμε πάνω σε ένα μοντέλο το οποίο έχει ως στόχο την ανάπτυξη. Όχι αυτό το μοντέλο. Ένα μοντέλο που επικεντρώνεται στην εξαγωγή ελληνικών προϊόντων. Ένα μοντέλο με κύριο άξονα ούτε αυτό, ένα παρόμοιο μοντέλο. Σκοπός μας δεν είναι μόνο η καταπολέμηση της εγκληματικότητας. Σκοπός μας είναι να δώσουμε το σωστό παράδειγμα στους νέους, που όλο το φέρει και περισσότερο το τελευταίο καιρό πέφτουν στη μάστιγα των ναρκωτικών. Το Σοσιαλιστικό Κομμουνιστικό Κόμμα μας, που θεσπίζει τη δημοκρατία και ως προτεραιμά του έχει την ελευθερία του λόγου και την καταπολέμηση όλων των ειδών βίας, Αφεντικό, έφερα ένα αρχικό! και ρατσισμού. Το μαχαίρι! Πάρα ρε. Όχι φίλε, Όχι, όχι. κλείσουμε! Σκάσε ρε! Να το σφάξω ρε! Όχι ρε, το μάτι της μάνας μου, θα με κομμανίσει! Δώστε μας αυτοδυναμία για μια διαφορετική Ελλάδα. Αλλά επειδή δεν εμπιστευόμαστε την κρίση σας, εμείς θα βγούμε πρώτο κόμμα γιατί έχουμε τα μέσα. Άμα θέλετε, ψηφίστε μας.